και εις τους αιώνας των αιώνων.
της άλλαθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμευς τα θείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Πίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εις αιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Εκ του Αρχιεπισκόπου ημών Χριστοδούλου και του Επισκόπου ημών Παντελεήμονος. Παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Πέρ του ευσεβούσιμον έθνους πάσης αρχής τ' εξουσίας εν αυτό του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως τε χώρας και των πίστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμεν. Καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και τη σωτηρία αυτών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Ριστίνα ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων.
τον Κύριον και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτε σώσον ημάς. Ευλογή ψυχή μου τον Κύριον και μη επιλανθάνου πάσας ας ανταποδώσεις αυτού. Βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτε σώσον Σημών Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό τον Θεό παραθώμεθο. Και σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν η ψυχή μου τον Κύριον Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Κύριον των Θεών αυτού. Σώσον ημάς, Υιέ Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η αλληλούια. Βασιλέ
Αγίας Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας αντρέπτος εν ανθρωπίσας σταυρωθείστε Χριστέ ο Θεός θανάτω θανάτων παθήσας. Christo,
εσύ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν και των τρισαγιών ύμνων αναμέλπωμεν. Το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αΐ. Και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε Δεϊθόν, αμήν. Ο Θεός ο Άγιος είναι. Αγίος, αγαπάς.
Κύριε, Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν. Ειν εφύτευσεν η δεξιά σου. Εις πολλά έτη δέσποτα. Επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν. Την εφύτευσεν τη δεξιά σου. Εις πολλά. Κύριε, Κύριε, και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν. Ειν εφύτευσεν η δεξιά σου. Εις πολλά. Ευσεβείς.
μακαριωτά του και Θεοπροβλήτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, ημών δε Πατρός και Ποιμενάρχου, πολλά τα έτη. Χριστά δόνα του μακαριωτάτου και Θεοπροβλήτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, ημών δε Πατρός και Ποιμενάρχου, πολλά τα θέλη. Κύριε, φύλαξε σημάς και διατηρήσε σημάς. Πρόσχομαι. Σώσον με, Κύριε, ότι εκλέλειπερό. Προσκόλασα εις επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Αδελφοί, όταν ο Χριστός φανερωθεί η ζωή και εμείς συν αυτό φανερωθήσεστε εν δόξη. Νεκρός ατέων τα μελήμων τα επί της γης πορνή Αναστασίαν πάθος επιθυμίαν κακήν και την πλεονεξίαν ήτης εστίν ειδωλολατρία. Διά έρχεται η οργή του Θεού επί τους υιούς της απειθίας.
αφήσατε ποτέ, ότε ζείτε αυτής. Νυν είδε απόθεστε και εμείς θα πάω. Κακίαν βλασφημίαν εσχρολογίαν εκ του στόματος ημών μη ψεύδεστε εις αλλήλους, απεκδισάμενοι των παλαιών ανθρώπων, σύνδες πράξες είναι αυτού και ενδυσάμενοι των αίων των ανακαινούμενων εις επίγνωσιν κατ' εικόνα του κτίσαντος αυτών όπου ουκέν οι Έλλην και
αγάπη σας δικαιοσύνη και μίση σας ανομία. Απήντησαν αυτό 10 νεπροί άνδρες, οι έστησαν πόροθεν και αυτήραν φωνήν λέγοντες: Ιησού επιστάτα, ελέησον ημάς. Και ειδών είπεν αυτοίς: Πορευθέντες, επιδείξατε αυτούς της ιερεύση. Και γένετο εν το υπάγειν αυτούς, εκαθαρίστησαν. Εις δε εξ αυτών, ειδών ότι άθη, υπέστρεψε με τα φωνής μεγάλης δοξάζων των Θεών και έπεσεν επί πρόσωπον παρά τους πόδας αυτού ευχαριστών αυτών και αυτός ειν Σαμαρίτης. Αποκριθείς δε ο Ιησούς ουχή 10 εκαθαρίστησαν, οι δε 9 που ουχε βρέθησαν υποστρέψαντες, δούνε δόξαν το Θεό, ημί ο αλλογενής ούτως και οι Αναστάς πορεύουν, η πίστη σου σε σωκέσαι. Ειρήνη σοι το Ευαγγελιζομένο. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Oh,
πόλης της διανοίας ημών υπομέν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορ, Θεός των Πατέρων ημών, δεμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θα σε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δικαιώμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δικαιώμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χριστοδούλου και του Επισκόπου ημών Παντελεήμονος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ικαία Υπ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κατηχούμενοι το Κυρίο, οι πιστοί υπέρ των κατηχουμένων δεηθόμεν, είναι ο Κύριος αυτούς ελεήσει, κατηχήσει αυτούς των λόγων της αληθείας, αποκαλύψει αυτοίς το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, ενώσει αυτούς τη Αγία Αυτοκαθολική και Αποστολική Εκκλησία, σώσον ελέησον αντιλαβού και διαφύλαξον αυτούς ο Θεός, της ηχάρητη, οι κατηχούμενοι τα σκεφαλάς ημών, το Κυρίο κλείνατε. Και αυτή η στιγμή δοξάζωση το πάντημα και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσοι κατηχούμενοι προέλθετε, οι κατηχούμενοι προέλθετε, όσοι κατηχούμενοι προέλθετε, μύτης των κατηχουμένων, όσοι πιστοί, έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη σοφία. Είναι εις ακούον ημών ήλαιος ημίν εις εν το πλήθη της εις αγαθότητος. Ότι προέμψει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός της ηχάρητη σοφία. Χάρισε δε ο Θεός και τη συνευχομένη ημίν προκοπήν βίου και πίστεως και συνέσεως πνευματικής. Δώσε αυτής πάντοτε με τα φόβου και αγάπης λατρεύειν σοι, αρενόχος και ακατακλείτος μετέχειν των Αγίων Μυστηρίων και της επουραγίου σου βασιλείας αξιωθήνε. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Μόνος Κύριος Θεός, δεσπόζει και
Κύριε. Επισκόπου ημών Χριστοδούλου Θωμά Δημητρίου Κωνσταντίνου και Βασιλείου των Πρεσβυτέρων και Νικολάου Διακόνου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος
του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου στρατού, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και ευλαβών προσκυνητών του ιερού ναού τούτου, των ψαλόντων και κοπιόντων εν αυτό, ημών των μετεχόντων της Θείας Μυσταγωγίας ταύτης μετά των οικείων ημών, πάντων των εν πάση θλίψη και περιστάση ευρισκομένων και των εν ασθενείες κατακειμένων αδελφών ημών, ον εμνίσθημεν εν διαρά προθέσει και ον έκαστος κατά διάνοιαν έχει ζώντων αδελφών ημών, μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Της αρχιεροσύνης σου μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των αηδήμων επισκόπων, των αρχιερατευσάντων, εν τη πάλε ποτέ διαλαμψάσει επισκοπή κορονίας, των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων του ιερού ναού τούτου και πασών των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, αγωνισαμένων και πεσόντων, πάντων των κεκυμμένων γονέων και συγγενών ημών, όν εμνίσθημεν εν τη ιερά προθέσει και όν έκαστος κατά διάνοιαν έχει και κοιμημένων αδελφών ημών, μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, ελέησον.
δόξον ημάς ο Θεός της συγχωρητή. Κύριε, την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε Άγγελων ειρήνης πιστών οδηγών φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημμυρημάτων ημών παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε καταλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνην το κόσμο παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανοία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Παράσχουν Κύριε της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Για των ικτυρμών του μοναγενού σου Υιού μεθού ευλογητός συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Αγαπήσομεν αλλήλως ομολογήσομεν. Αγαπήσωσε Κύριε μη ισχύσμου Κύριος σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ουποιηθέντα,
ομοούσιον το πατρίδιου τα πάντα εγένετο, τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών, εσαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντατε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα, και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρινεζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας σου και στε τέλος, και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Στόμεν καλός, στόμεν μετά φόβου, πρόσχομεν την Αγίαν αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος με τα πάντων ημών καρδίας. Εύχομεν προς τον Κύριο. Ευχαριστήσομεν το Κύριο. Πάλιν και ούκ απέστης πάντα ποιόν, έως ημάς των ουρανών ανοίγαγες και την βασιλεία τους ευχαρισωτήν μέλουσαν. Υπέρ τούτων απάντων ευχαριστούμεν Συ και το μονογενή Σου Υιό και το Πνεύματι Σου το Αγίο, υπέρ πάντων, ονείσμεν και ονουκίσμεν, των φανερών και αφανών ευεργεσιών των εις ημάς γεγεννημένων. Ευχαριστούμεν Συ και υπέρ της λειτουργίας ταύτης, είναι εκ των χειρών ημών δέξαστε κατ' ηξίωσας και της υπαρεστήκας χιλιάδες αρχαγγέλων και μιλιάδες αγγέλων, τα χερουβήμ και τα σεραφήμ, εξαπτέρυγα απολιώματα μετάρσια πτέρωτα. Τον επινίκιον ύμνον άθοντα βόντα και κραγούτα.
Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλωμένον εις άφεσιν αμαρτιών. Ομοίως και το ποτήριο μετά το το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εξινόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Με μνημένη παρουσίας το σώ εκ των οσών σοι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας. Του Αγίου Ιωάννου, του Προδρόμου και Αγίου, των Αγίων Ερδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων και πάνω των Αγίων της και εσείς επίσκεψε ημάς ο Θεός και Κυρία Μαρία, καθολική και μακαρίτσα.
Χριστό το Θεό παραθώμεθα.
και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησία σε κατακρήτως. Τολμάν επικαλείστε σε των επουράνιων Θεόν Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μείς εν έγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Τη σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών. Χάριτ και ειχτυρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθου ευλογητός Υι. Συν ο Παναγίω και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πρόσχες Κύριε και εν θέη στο αγιάσιμα σου, άνω του πατρί συγκαθήμενο και όδε ημίνα ουράτο συνών. Και καταξίωσον την κρατεά σου, κύρι, με τα δουνε ημίν του αθράντου σώματό σου και του τιμίου αίματο και δήμων παντί το λαό. Προσκομέν τα Εις δόξαν Θεό Πατρός. Πιστεύω, Κύριε και ο Oh,
ελεήμων των Yeah.
Εξομολογήστε το Κύριο των Κυρίων. Αλληλούια. Ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού. Πάντα
τότεν ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ορθοί, μεταλαβώντες των θείων Αγίων αχράντων αθανάτων επουρανίων και ζώπιών, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε, ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον ετισάμενη, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό, το Θεό παραθώμεθα. Συ, Κύριε. Τις Αγιασμός ημών και Συ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη προέλθομεν. Κύριου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε, Κύριε, και αγιάζων τους επισύπεπιθώτας, σώσον των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπειαν του οίκου σου, σοι αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείπεις ημάς τους ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δώρησε, τις εκκλησίες σου, τις ιερεύσεις, τις άρχους συνημών, το στρατό και παντί το λαό σου, ότι πάσα δώσεις αγαθή και πάν δόρημα τέλειον, άνωθεν εστί καταβαίνον εξού του Πατρός των Φώτων. Και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο από του χάριτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα Συ. Και ο και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δεσποτά Άγιε ευλόγη. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και επαναμόμου Αγίας αυτού Μητρός,
δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων, επουρανιών δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες Τιμίων Δόξου Προφήτου, Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγιών Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγιών Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγιών Ενδόξων Ιερομαρτύρων, Διονυσίου του Αρεοπαγίτου, Ελευθερίου και Γρηγορίου του Πέμπτου Πατριάρχου Κωνσταντίνου Πόλεων, της Οσίας Μητρός ημών, Ιωθέτης της Αθηναίας, του Εναγίου Πατρός ημών, Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Ιδίαν της Σταυρογίας, των Αγίων και Δικαίων των Πατρών, Ιωακήμ και Άγιου, Μακαρίου του Αιγυπτίου και του Ανέγγυης Πατρόσιμων Μάρκου Εφέσου του Ευγενικού όν και τιμούν ευτελούμεν και πάντων των Αγίων ερέτησε και σώσή μας ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Με ιδιαίτερη χαρά, αγαπητοί μου αδελφοί, τελέσαμε σήμερα την Θεία μας Λειτουργία. Κάθε φορά που τελούμε την Θεία Λειτουργία νιώθουμε μια ιδιαίτερη χαρά. Αυτή όμως αυξάνεται μερικές φορές, είτε κατά τις δεσποτικές και θεομητορικές εορτές, είτε κατά τις μνήμες προσφυλών Αγίων της Εκκλησίας μας, είτε δια της παρουσίας πολύ αγαπητών μας προσώπων. Και σήμερα η χαρά μας αυτή είναι επιφυξημένη για τον λόγο ότι ετέλεσε στον Μητροπολιτικό και Καθεδρικό μας Ναό την πρώτη του Αρχιερατική Θεία Λειτουργία ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Κορωνίας, κύριος Παντελεήμων. Νομίζω ότι θα παραβιάσω ανοιχτές πύλες εάν προσπαθήσω να σκιαγραφίσω την προσωπικότητα του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου. Ο Άγιος Κορωνίας είναι ο πολύ γνωστός σε όλους μας, σε όλους σας, αλλά και όχι μόνον σε εμάς που είμαστε σήμερα εδώ στον Μητροπολιτικό Ναό, αλλά και σε όσους επί 30 ολόκληρα χρόνια τον παρακολουθούν από τους δέκτες της τηλεοψίας, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Σε όλους δε είναι ιδιαίτερα αγαπητός. Ο Θεοφιλέστατος εκόσμησε, ελάμπρινε μπορώ να πω, τον άμβονα της Μητροπόλεως μας όλα αυτά τα χρόνια με τον γλαφυρό, τον ωραίο του λόγο, τον ευαγγελικό και πατερικό του λόγο. Προσέφερε πολλά στην Εκκλησία και γι' αυτό ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπός μας κύριος Χριστόδουλος, τώρα που είναι εδώ, που έγινε Αρχιεπίσκοπος, εγνώριζε βεβαίως πολλά χρόνια τον πατέρα Παντελεήμωνα, σκέφτηκε ότι είναι η ώρα να τον προτείνει στο σεπτό σώμα της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, να τον εκλέξει βοηθό του Επίσκοπο και να επιβραβεύσει με αυτόν τον τρόπο το έργο του αφενός, αφετέρου να του δώσει την ευκαιρία να υπηρετήσει την Εκκλησία μας, την Αγία, από την θέση, την περίοπτη του Επισκόπου της. Έτσι λοιπόν, με μεγάλη πλειονοψηφία, η Ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος εξέλεξε ως βοηθό επίσκοπο του Μακαριωτάτου μετά από αυτή του την πρόταση τον κύριο Παντελεήμωνα και την περασμένη Τρίτη, όπως είδατε με μεγάλη λαμπρότητα, ετελέστη εδώ το μυστήριο της χειροτονίας του εις επίσκοπο. Ο Θεοφιλέστατος κατά εκείνη την ώρα, ενώ 30 χρόνια ολόκληρα μιλούσε από αυτό το ναό, εσήγησε, όπως πολύ σωστά είπε, ενώπιον του φρικτού μυστηρίου της αρχιεροσύνης και της επικειμένης εκείνη τη στιγμή καθόδου του Αγίου Πνεύματος. Ήταν για όλους μας μια πολύ συγκινητική στιγμή. Και εσηγήσαμε και εμείς μαζί του και προσευχηθήκαμε και εμείς με εκείνον και ευχηθήκαμε η χάρις του Αγίου Πνεύματος να τον σκεπάζει και να του χαρίσει μια γόνιμη αρχιερατεία, μία αρχιερατεία γεμάτη από την ευλογία του Θεού και την χαρά και τις χαρές μάλλον του Αγίου Πνεύματος. Σήμερα λοιπόν είχαμε αυτή την χαρά να λειτουργήσουμε για πρώτη φορά μαζί του που ετέλεσε το μυστήριο της
Θείας Λειτουργίας ως αρχιερεύς. Ελειτουργήσε, όπως είδατε, πολύ ωραίο ο πατήρ Παντελεήμων και σαν να ήταν παλιός αρχιερέας. Βεβαίως η διακονία του τόσα χρόνια εδώ αυτό προϋπέθεται. Χαρήκαμε πάρα πολύ εμείς οι συμπρεσβύτεροι του. Χαρήκατε και εσείς και το είδαμε στα μάτια σας. Και αυτή την ώρα επιτρέψατε μου κατά μία ευλαβή, μάλλον ευγενή συνήθεια που υπάρχει στην Εκκλησία μας, όταν κάποιος προάγεται από έναν χώρο, οι συνάδελφοί του να του προσφέρουν κάτι. Εδώ λοιπόν το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και εμείς οι πατέρες αποφασίσαμε να προσφέρουμε κατά αυτή την παγία και ευγενή συνήθεια της Εκκλησίας μας ένα δώρο στον πατέρα Παντελεήμονα, και είναι η μήτρα αυτή την οποία κρατάει ο πατήρ Βασίλειος. Μετά από 30 χρόνια ευδοκίμου υπηρεσίας στον Μητροπολιτικό μας Ναό, νομίζω ότι του αξίζουν πολύ περισσότερα, πολλά περισσότερα. Τα περισσότερα είναι οι ολοκάρδιες ευχές μας, τις οποίες είπα προηγουμένως, να μην τις επαναλάβω, νομίζω ότι εκφράζω και τους πατέρες, αλλά και όλους σας. Θεοφιλέστατε, πολλά να είναι τα έτη σας, Πολύκαρπα και Καλύκαρπα, στον αμπελώνα του πατέρα μας, του Χριστού. Ευχαριστώ πολύ. Άξιος. Άξιος. Η σημερινή Ευαγγελική περικοπή, για να αρχίσω όπως με ακούγατε όλα αυτά τα 30 περίπου χρόνια, διδάσκει την αρετή της ευγνωμοσύνης. Βέβαια σήμερα μη φοβάστε, δεν θα σας κουράσω με κήρυγμα. Αρκετά με ανεχθήκατε όλα αυτά τα χρόνια. Η ευγνωμοσύνη, ενώ είναι και έπρεπε να είναι μια πολύ φυσική και αυθόρμητη αρετή, όμως πολλές φορές είναι δύσκολη για τους ανθρώπους. Γιατί οι άνθρωποι συνήθως αισθάνονται μειονεκτικά έναντι αυτών που τους ευεργέτησαν και γι' αυτό με δυσκολία ή και καθόλου δεν ευγνωμονούν. Για να μην πάθω κι εγώ τα ίδια, θα μου επιτρέψετε να πω σήμερα δύο λόγια ευγνωμοσύνης και ευχαριστειών. Ο πρώτος βέβαια και μεγάλος ευεργέτης όλων μας είναι ο Θεός, που ξέρει πότε και τι πρέπει να μας δίνει. Αλλά μετά τον Θεόν, Εκείνος χρησιμοποιεί και όργανα για να μας ευεργετεί. Και το πρώτο όργανο του Θεού στην ευεργεσία προς εμένα είναι ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριος Χριστόδουλος, ο οποίος κοσμεί τον θρόνο των Αθηνών και προείσταται και προεδρεύει της Εκκλησίας της Ελλάδος και κυριολεκτικά αναλύσκεται στο έργο της Εκκλησίας. Πολλές φορές εγώ του λέω, μακαριότατε, βάλτε λίγο φρένο. Εκείνος επιμένει. Μια μέρα του λέω, θα σταματήσω να σας λέω. Και μου απαντά, εσύ να λες και εγώ θα κάνω αυτό που ξέρω. Γι' αυτό πρέπει να εύχεστε όλοι, ο Θεός να του δίνει υγεία και δύναμη για να συνεχίσει επί δεκαετίες την αρχιεπισκοπική του διακονία. Επίσης, η ευγνωμοσύνη ανήκει και στους αρχιερείς που με ετοίμησαν και σε εκείνους που ενεργά υπεστήριξαν την πρόταση του μακαριωτάτου. Και ερχόμεθα εις τους παρόντας. Η αγάπη του πρωτοσυγγέλου μας, του πατρός Θωμά Συνοδεινού, είναι και ήταν αποφασιστικής σημασίας. Εσείς τον απολαμβάνετε εδώ όταν επιτελεί με τόση ιεροπρέπεια και κατάνοιξη την Θεία Λειτουργία. Και εμείς ξέρουμε τα διοικητικά του προσόντα που, αν μου επιτρέπετε η λαϊκή έκφραση, φέρνει βόλτα όλα τα προβλήματα και θέματα της Αρχιεπισκοπής με τις ικανότητές του, και γι' αυτό τον επέλεξε ο Αρχιεπίσκοπος στην κέρια αυτή θέση. Τον ευχαριστώ
και του εύχομαι κάθε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία. Ερχόμεθα εις τον πατέρα Δημήτριο, ο άγρυπνος ο φρενός που αγρυπνεί για την ευταξία και την καλή λειτουργία του ναού. Κάποτε μπορεί και κάποιοι να τον παρεξηγούν, διότι είναι άτεγκτος και αυστηρός και άνθρωπος της υπερακριβίας και της τάξης. Τον ευχαριστώ όλα τα χρόνια αυτά, αφότου είμαι εδώ, είμαστε μαζί. Βεβαίως πρέπει να μνημονεύσω και τον πατέρα Ηλία, Δροσινό, που οι ανάγκες της Εκκλησίας αλλού τον καλούν, και τον πατέρα Βασίλειο και τον πατέρα Ειρηναίο, που με αγάπη και σεβασμό με περιέβαλαν όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά δεν πρέπει να λησμονήσω και προαπελθώντας τον πατέρα Ευάγγελο Μπονόρη, που ήταν εδώ προϊστάμενος όταν πρωτοήρθα πριν 30 χρόνια, τον πατέρα Άνθιμο Αραμπατζόγλου που με αγαπούσε και το είχε καημό, μα πότε θα σε προαγάγουν εσένα. Αναπάβεται η ψυχή του προ λίγων μηνών στην Άνω Ιερουσαλήμ και εκεί ίσως χαίρει σήμερα και αυτός. Και αφού είπαμε για κεκοιμημένους, ας μνημονεύσουμε τον Σπυρίδωνα Περιστέρη και τον Ευάγγελο Τζελά. Αιωνίας είναι η μνήμη τους. Και ερχόμεθα εις τους επιζώντας αξίους συνεχιστάς της μελωδίας και της ευσεβίας των, τον κύριο Απόστολο Παπαδόπουλο και Αλέξη Κατσαρό, που και αυτοί με αγάπη, με σεβασμό, με αδελφική συμπαράσταση ήταν δίπλα μου αυτά τα χρόνια. Τους δομέστικους, θα τους πω με τα ονόματα, χρόνια εδώ καταναλύσκονται, τον κύριο Αλέξανδρο Καρακίτσο, τον κύριο Δημήτριο Πανελόπουλο, τον κύριο Ανδρέα Χρόνη, τον πρότυπο αναγνώστη της Μητροπόλεως επί δεκαετία, τον κύριο Κωνσταντίνο Σκλάβο, αλλά και όλους τους χορούς και όλα τα μέλη των Εκκλησιαστικών Συμβουλίων κατά καιρούς και όλο το προσωπικό του ναού και τους Αγίους Χριστού Πόλεως και Χριστιανού Πόλεως που συνυπηρετήσαμε εδώ και τώρα κοσμούν την Εκκλησία ως Επίσκοποι, και έρχομαι σε εσάς, το Εκκλησίασμα της Μητροπόλεως. Μερικά πρόσωπα τα βλέπω από τον Άμβονα χρόνια και λέω, δεν βαρέθηκαν να με βλέπουν και να με ακούν. Ευχαριστώ όμως και όσους μας ακούν και μας βλέπουν εντός και εκτός Ελλάδος, από ραδιοφώνου και τηλεοράσεως. Σας ευχαριστώ όλους για την αγάπη σας. Η αγάπη σας με στήριζε και κάποτε η αγάπη σας και οι εκδηλώσεις της έφταναν μέχρι της υπερβολής. Με συγκίνηση σας αποχωρίζομαι. Εγώ λέω, η καριέρα μου ανθρωπίνως ολοκληρώθηκε στον Μητροπολιτικό Ναό. Εύχομαι ο Θεός να σας ευλογεί όλους με τις οικογένειές σας και ζητώ τις προσευχές όλων σας, ώστε όσα χρόνια ο Θεός μου χαρίσει με δύναμη και υγεία να συνεχίσω να τον διακονώ. Ο Θεός να σας ευλογεί. Σας ευχαριστώ όλους. Άξιος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Θεοφιλέστατε, επιτρέψατε μου. Επί 30 ολόκληρα χρόνια από τον άμβονα αυτού του ναού μας διδάσκατε στην τωρία τη φωνή, λόγο και έργο, πράξη και θεωρία. Κατά την ημέρα της προσωπικής σας πεντηκοστής, όπως προανέφερε ο Άγιος Πρωτοσύγγελος, μας διδάξατε ότι μπορείς να εκφράζεσαι και σιωπώντας. Σήμερα εμείς, τα παιδιά της χοροδίας που μας αναφέρατε προηγουμένως και μας μνημονεύσατε, θα σας μιμηθούμε και δεν θα αποπειραθούμε να εκφράσουμε ό,τι αισθανόμαστε τη στιγμή αυτή με λόγους. Άλλωστε, δεν διαθέτουμε το δικό σας χάρισμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν για όλα όσα μας διδάξατε όλα αυτά τα χρόνια και δεχθείτε το μικρό μας αυτό δώρο με την παράκληση να μην μας ξεχνάτε όταν θα στέκεστε μπροστά στο Ιερό Θυσιαστήριο, σ' όποια έπαρξη κι αν βρεθείτε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους με τις οικογένειές σας. Η Αγία Τριάς διαφυλάξε πάντα σημάς. Καλημέρα σας και ο Θεός να είναι πάντα μαζί σας. Άξιος.
Ευχαριστώ.